Κυρίες και κύριοι, ενώ η Ελλάδα διανύει μια πρωτοφανή οικονομική κρίση, στα έγκατα της ελληνικής γης βρίσκεται ένας τεράστιος θησαυρός, ο οποίος παραμένει ανεκμετάλλευτος. Σύμφωνα με μελέτες 2 καθηγητών του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, η συνολική αξία των αποθεμάτων των ορυκτών πόρων που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη χώρα μας είναι 1,5 τρισεκατομμύριο ευρώ. Σήμερα λοιπόν στα αληθινά σενάρια θα δούμε γιατί δεν καταφέραμε μέχρι τώρα να αξιοποιήσουμε αυτό το θησαυρό. Πώς ναυάγησαν κάποιες προσπάθειες, αλλά και πώς ευδοκίμησαν κάποιες άλλες. Επίσης θα δούμε πώς μια ομάδα εργαζομένων κατάφερε να δημιουργήσει μια εταιρεία η οποία είναι η μοναδική στην Ελλάδα που παράγει πετρέλαιο. Η Ελλάδα, ανάλογα με την έκτασή της, θεωρείται από τις πιο πλούσιες χώρες σε ορυκτό πλούτο σε όλο τον κόσμο. Και στο υπέδαφος της και στα υποθαλάσσια τμήματά της κρύβεται ένας πολύ μεγάλος θησαυρός, τον οποίο θα εξηγήσουμε. Και γιατί δεν τον έχουμε αξιοποιήσει μέχρι τώρα? Ο κυριότερος λόγος είναι η γραφειοκρατία η οποία επικρατεί στη χώρα μας, η αναποτελεσματικότητα των κυβερνήσεων, η δειλία την οποία δείχνουμε, τη στιγμή που άλλες χώρες, οι γειτονικές χώρες, είναι πιο άμεσες, πιο αποτελεσματικές και δίνουν το δικαίωμα εκμετάλλευσης του ορυκτού τους πλούτους σε ξένες ή ντόπιες εγχώριες επιχειρήσεις. Σύμφωνα με μια πρόσφατη μελέτη, την οποία συντάξαμε εγώ και ο συνάδελφος καθηγητής Φιλιππίδης, εκτιμάται ότι είναι 1,5 τρισεκατομμύρια ευρώ το σύνολο των βιομηχανικών ορυκτών, των μεταλλικών ορυκτών και των ενεργειακών πρώτων υλών οι οποίες υπάρχουν στη χώρα μας. Αναλογικά με την έκταση την οποία έχει η χώρα μας, πράγματι είναι ευτυχισμένη. Έχει σοβαρό ορυκτό πλούτο. Δεν τον εκμεταλλευόμαστε, οι λόγοι είναι πάρα πολλοί. Ξεκινούμε ότι αρχικά οι ίδιοι δεν το πιστεύουμε. Ότι έχουμε τόσο πολύ πλούτο κάτω από τα πόδια μας. Κάτω από τα πόδια μας. Οι πολιτικοί μας δεν στέκονται στο ύψος των περιστάσεων. Δηλαδή δεν ακούνε τους επιστήμονες. Και να μην βγάλουμε και τους επιστήμονες εκτός παιχνιδιού, οι επιστήμονες αρκετοί δεν τελειώνουν τις μελέτες τους. Σωρία μελετών, γράφει στο τέλος το συμπέρασμα, απαιτείται παραπέρα έρευνα. Και τι το γράφουνε? Για να έχουμε εκτός έδρας, να αυξήσουμε το μισθό μας. Και επομένως έχουμε ευθύνη και οι πολιτικοί και οι επιστήμονες. Η βασικότερη όμως ευθύνη είναι έχει αυτό το οποίο λέγεται διαφθορά, να το πούμε. Αυτή η διαφθορά λειτουργεί με ένα παράδοξο τρόπο. Μια μεγάλη επιχείρηση ζητάει μια άδεια και μέσα σε 2 μήνες την παίρνει για την εκμετάλλευση. Μια μικρότερη επιχείρηση ζητάει μια άδεια, φέρνει ξένα κεφάλαια και μετά από 4-5 χρόνια δεν κατορθώνει να πάρει την άδεια. Ο επενδυτής ο οποίος στήριζε αυτή τη μικρή επιχείρηση, απογοητεύεται και φεύγει αλλού και πηγαίνει στις γειτονικές μας χώρες, διότι γεωλογικά οι γειτονικές μας χώρες έχουν την ίδια γεωλογική εξέλιξη με εμάς. Το σύνολο των αποθεμάτων από τα βιομηχανικά ορυκτά και πετρώματα είναι περίπου 60 δισεκατομμύρια ευρώ. Το αντίστοιχο για τα μεταλλικά ορυκτά και πετρώματα είναι 70 δισεκατομμύρια και μένει η τρίτη ενότητα η οποία είναι πολύ σημαντική, λιγνίτες με 268 δισεκατομμύρια συνολική αξία.
το πετρέλαιο και το αέριο, τα οποία αντίστοιχα έχουν 685 και 409, και το ουράνιο, το οποίο είναι μικρή η ποσότητα ή βεβαιωμένη. Πιθανόν να έχουμε και άλλες περιοχές, και σίγουρα υπάρχουν περιοχές όπου υπάρχουν εμφανίσεις, αλλά δεν έχουν γίνει συστηματικές μελέτες και έρευνες. Ο ζεόλιθος είναι ένα φυσικό υλικό που έχει πολλές ιδιότητες, αφού μπορεί να δεσμεύει μέταλλα και οργανικές ενώσεις. Η ελληνική γη κρύβει μεγάλα αποθέματα ζεολίθου στη Θράκη, αλλά παραμένουν ανεκμετάλλευτα. Όταν ξεκίνησε μια μικρή εταιρεία και έκλεισε σύμβαση με κινέζικα κεφάλαια για 180 εκατομμύρια δολάρια επένδυση πάνω στον Εύρο, με 135 τουλάχιστον θέσεις εργασίας, τότε δεν δώσαμε άδεια σε αυτή την εταιρεία. Οι λόγοι είναι πολλοί και διάφοροι. Βασικά, εγώ πιστεύω ότι είναι λόγοι διαφθοράς. Συμφερόντων, να το πούμε και πιο απλά. Έτσι λοιπόν, οι Κινέζοι είχαν ζητήσει και είχαν κάνει προσύμφωνα για 1,5 εκατομμύριο τόνους ζεολίθου, που σημαίνει ότι η χώρα μας θα ήταν μέσα πιθανώς στις πρώτες 3 χώρες παραγωγής φυσικού ζεολίθου στον κόσμο. Είχαμε αυτή τη δυνατότητα, έχουμε τόσο πλούτο δηλαδή? Αυτοί υπήρχαν, τα αποθέματα υπάρχουν. Και είναι στον Εύρο. Εμείς εκτιμήσαμε με αυτή τη μελέτη ότι 4 θέσεις στον ομό Εύρου ξεπερνούν καθαρότητα το 70% και μπορούν να τεθούν σε εκμετάλλευση. Και μάλιστα είναι από τον τύπο του ζεολίθου το πιο φιλοπεριβαλλοντικό, γιατί οι ζεόλιθοι είναι πάνω από 80 είδη. 9 από αυτά είναι ινώδη και επικίνδυνα. Επομένως, όχι μόνο πρέπει να το βρούμε σε απόθεμα, αλλά πρέπει να βρούμε και το σωστό τύπο. Και τυχαίνει σε αυτές τις θέσεις να έχουμε το σωστό τύπο ζεολίθου. Παρ' όλα αυτά δεν τα εκμεταλλευόμαστε. Κοιτάξτε, εκεί έγινε το εξής οξύμορο. Στην αρχή διώξαμε τους Κινέζους. Οι Κινέζοι, αφού δεν δώσαμε την άδεια, αποτάθηκαν σε άλλες χώρες και προμηθεύτηκαν και επενδύσανε. Μετά υπήρχε ένα ενδιαφέρον γερμανικό για να κάνει επένδυση 45 εκατομμύρια. Ο Γενικός Γραμματέας της Μακεδονίας Θράκης, ο κ. Σώτος, υπέγραψε την μίσθωση. Μέσα σε 2 εβδομάδες ακυρώθηκε από το Υπουργείο. Αν θα έρθει ένας ξένος επενδυτής και πει ανοίγω μια μονάδα εκμετάλλευσης βερμικουλίτη ή βολαστονίτη, πολύ περισσότερο όταν είναι σε πετρέλαιο ή σε αέριο, δεν θα πάρει Έλληνες εργαζόμενους στην εταιρεία του. Επομένως δεν θα καταπολεμηθεί η ανεργία. Αυτοί δεν θα πληρώνουν φόρους. Υπάρχουν μερικοί συνάδελφοί μας ή άλλοι φορείς οι οποίοι είναι διστακτικοί και λένε ξεπουλάμε το δημόσιο πλούτο. Δεν θέλω να πω ότι θα ξεπουληθεί. Να μην χρησιμοποιούμε αυτή τη λέξη. Δεν θέλω ο ελληνικός ορυκτός πλούτος να ξεπουληθεί. Αυτό έγκυται στην δικαιοδοσία των κυβερνώντων, οι οποίοι θα συντάξουν τα συμβόλαια, θα προσέξουν με τους νομικούς που έχουν, έτσι ώστε να ωφεληθεί όσο γίνεται περισσότερο το ελληνικό δημόσιο σε βάθος χρόνου. Δηλαδή, εγώ πιστεύω ότι σε 20 χρόνια, μόνο από την εκμετάλλευση του ορυκτού πλούτου, η Ελλάδα μπορεί να αποσβέσει τα 360 δισεκατομμύρια χρέος το οποίο έχει και παράλληλα να δώσει εργασία τουλάχιστον σε 100.000 Έλληνες εργαζόμενους. Εμείς πρέπει να βοηθούμε τον επενδυτή, είτε λέγεται Ινστιτούτο, είτε λέγεται καθηγητής πανεπιστημίου, για να ευδοκιμήσει η επένδυσή του. Διότι αυτές οι επενδύσεις είναι σύντομες, διορίζουν πολύ κόσμο και δεν πρέπει να στεκόμαστε το ποιος πρώτα έκανε μελέτη. Ένα το οποίο επικαλούνται. Όχι έκανε το ΕΓΜΕ μελέτη, όχι δεν έκανε το ΕΓΜΕ μελέτη. Και αν έκανε το ΕΓΜΕ μελέτη πρέπει να το βγάλουμε σε δημοπρασία. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δεν είχε κάνει το ΕΓΜΕ μελέτη. Ερμήνευσε τον νόμο με ένα διαφορετικό τρόπο και λέει: εγώ ξεκίνησα τη μελέτη. Δεν την τελείωσα, αλλά την ξεκίνησα. Άρα και πρέπει να βγει στο διαγωνισμό. Αυτά τα πισωγυρίσματα για τον επενδυτή είναι χρόνος. Και ο χρόνος είναι χρήμα. Ο επενδυτής παίρνει το καπελάκι του και φεύγει. Αυτή τη στιγμή σε 2 εβδομάδες ο ίδιος ο επενδυτής ο Γερμανός πληρώνει τα έξοδα να πάω να δω λατομείο στην Τουρκία. Και ξαφνικά δηλαδή μια επένδυση των 45 εκατομμυρίων στη Θράκη κατά πάσα πιθανότητα μεταφέρεται στην Τουρκία.
Η Ελλάδα διαθέτει άριστης ποιότητας μάρμαρα, γεγονός που κίνησε το ενδιαφέρον Κινέζων επενδυτών, οι οποίοι αγόρασαν λατομεία στη χώρα μας. Την ίδια ώρα, στην ελληνική αγορά, πωλούνται κινέζικα μάρμαρα και γίνονται ανάρπαστα λόγω χαμηλής τιμής. Οι εξαγωγές των ελληνικών μαρμάρων ξεπερνούν τα 155 εκατομμύρια ευρώ. Κάτι περίπου αντίστοιχο ήταν και η εσωτερική κατανάλωση, όμως τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε ραγδαία πτώση του ποσού αυτού, διότι έχει συρρικνωθεί πολύ οικοδομική δραστηριότητα στην Ελλάδα. Υπάρχουν εισαγόμενα πλέον πλακίδια, κυρίως της Κίνας, τα οποία είναι φθηνότερα, αλλά τα οποία είναι υποδεέστερα. Επειδή η τιμή διαμορφώνεται ανάλογα με την προσφορά και τη ζήτηση, οι Κινέζοι πουλούν πάρα πολύ φθηνά. Στη Δράμα δεν υπάρχει κάτι άλλο που θα μπορούσε σήμερα να δώσει ρυθμό ανάπτυξης. Ακόμη και στην Καβάλα. Και εκεί δε που υπάρχει και άλλη δραστηριότητα, όπως είναι ο τουρισμός, τουλάχιστον αυτό που έχουν δείξει μέχρι σήμερα η εμπειρία μας είναι ότι μπορεί άνετα πάνω στο λατομείο να συνυπάρξει και τουρισμός και εξορρυκτική δραστηριότητα. Τα αποθέματα χρυσού στην Ελλάδα υπολογίζονται σε 500 τόνους. Παρ' όλα αυτά δεν αξιοποιούνται επειδή υπάρχουν αντιδράσεις από τις τοπικές κοινωνίες, οι οποίες φοβούνται ότι θα καταστραφεί το περιβάλλον. Οι μελέτες έχουν γίνει, είναι σοβαρές και βεβαίως μιλάμε για πολλές θέσεις εργασίας και για πολλά δις. Η αντίδραση ποια είναι? Το περιβάλλον. Εγώ εκπαιδεύτηκα στη Σουηδία. Η πρακτική μου άσκηση την έκανα στην κεντρική Σουηδία σε μονάδα απόλυτης χρυσού. Το καλύτερο περιβάλλον υπάρχει σε αυτό την εκμετάλλευση. Διότι η ευρωπαϊκή νομοθεσία είναι η πιο αυστηρή νομοθεσία ακόμα και από την Καναδέζικη και από τις ΗΠΑ. Μπορούμε να κάνουμε εκμετάλλευση χρυσού και να προστατεύσουμε το περιβάλλον. Υπάρχει και η τεχνογνωσία, υπάρχει και το επιστημονικό δυναμικό, υπάρχουν και τα βιομηχανικά ορυκτά, τα οποία, παραδείγματος χάρη, δεν μπορώ να μην ξαναέρθω στο ζεόλιθο για τις πάμπολες χρήσεις, ένα έδαφος το οποίο το παίρνω από την αγροτική καλλιέργεια και κάνω εκμετάλλευση του χρυσού, εγώ μπορώ με την ανάμειξή του λίγο με ζεόλιθο σε ένα ποσοστό να το ξαναδώσω πίσω στη γεωργική χρήση πολύ πιο εύφορο έδαφος από ό,τι ήταν πριν. Και λυπάμαι πολύ, θα φύγω στη σύνταξη και δεν έχω βοηθήσει την ανάπτυξη της χώρας μου. Ήρθα με πολλή αγωνία από τη Σουηδία μετά από 15 χρόνια να συμβάλλω κι εγώ με την έρευνά μου, με τις μελέτες μου, αλλά φοβάμαι πολύ ότι σύντομα φεύγω στη σύνταξη και δεν έχω προσφέρει ούτε ένα σέντ πίσω στο κράτος. Όχι γιατί δεν το ήθελα, γιατί δυστυχώς δεν υπάρχει το επενδυτικό κλίμα στη χώρα μας. Εύχομαι η επόμενη γενιά, βαριές κουβέντες αυτές, να είναι διαφορετική από τη δική μας. Το χωριό Χρώμιο Κοζάνης ονομάστηκε έτσι επειδή στην περιοχή αυτή υπάρχουν εκατομμύρια τόνοι χρωμίτη. Μέχρι πριν από 20 χρόνια υπήρχαν πολλά ορυχεία όπου δούλευαν εκατοντάδες εργαζόμενοι. Σήμερα όμως τα ορυχεία έκλεισαν και στο χωριό ζουν όλο και όλο 10 συνταξιούχοι. Είμαστε στο χρώμιο του νομού Κοζάνης και ονομάστηκε χρώμιο από τα μεταλλεία. Από τα μεταλλεία χρωμίου που είχατε εδώ, Τα μεταλλεία χρωμίου. Φαντάζομαι όταν δουλεύαν τα μεταλλεία, το χωριό είχε ζωή, έτσι δεν Ναι, είναι? είχε ζωή, μέχρι οι Γερμανοί τα δούλευαν εδώ πέρα τα μεταλλεία. Επί κατοχής. Οι κατοχής και τώρα τα παρατήσαν όλα. Πόσοι εργαζόμενοι δηλαδή? 300 εργάτες δούλευαν. 300 εργάτες. Ναι, σκούμπια και αυτά όλα. Και τώρα σήμερα τι έχει γίνει? Σήμερα ήμουν στο χωριό όλο και είμαστε 10 γερόντια. Λοιπόν, και εμείς θα φύγουμε και εμείς σιγά σιγά. Γιατί έκλεισε τα μεταλλεία? Γιατί έκλεισαν, γιατί δεν υπήρχε χρήμα. Δουλεύαμε στα μεταλλεία από το
51. Δούλευαν 3 εταιρείες εδώ. Αποστολίδης, Μποδουσάκης και ο Ηλιόπολος. Πώς ήμασταν? Ήμασταν γύρω στα 200 άτομα το λιγότερο, Χρωμιώτης δούλευαν. Δεν υπήρχε σπίτι να είναι άνεργος. Λοιπόν, και έρχονταν και από τα γύρω χωριά και έμειναν εδώ. Γιατί δεν ήταν αυτό συγκοινωνία να φεύγει ο κόσμος να πάει στα σπίτια τους και νίκαιζαν εδώ. Πολλούσε ο άλλος το τυρί, το γάλα, το αυγό, το κοτόπουλο, ξέρω ό,τι είχε. Γιατί ήταν πολλά τα άτομα που εργάζονταν. Τα μεταλλεία άνοιξαν με το σχέδιο Μάσα. Εκεί ήταν, τα πήραν μερικοί άνθρωποι λοιπόν τα χρήματα, 95 δισεκατομμύρια, τα πήραν μερικοί για να δικαιολογήσουν τα χρήματα, ήρθαν, άνοιξαν το εργοστάσιο εδώ. Και ο μεν και ο δεν λοιπόν, άρχιψαν τα μεταλλεία λοιπόν, αλλά δεν κράτησαν πολύ. Το κόλπο ήταν το χρήμα. Ήρθαν, δικαιολόγησαν το χρήμα εδώ και την επομένη τσάκουσαν τον Βαριοπούλης και τα άσπασαν όλα. Η Άννα Γιούιν Ράσιου είναι Αμερικανίδα γεωλόγος και έχει ενθουσιαστεί με τα γεωλογικά θαύματα, όπως λέει, που διαθέτει η Ελλάδα. Μετά το διδακτορικό της στο Πανεπιστήμιο της Καλιφόρνιας, εγκαταστάθηκε μόνιμα στην Ελλάδα πριν από 28 χρόνια για να εργαστεί στο ΙΓΜΕ. Το βουνάτι ψηλό απάνω, αυτό είναι εμπόρινος. Έχει 3 εκατομμύρια αυτά που λέμε γεωλογικά αποθέματα. Μιλάμε για 3 εκατομμύρια τόνους χρωμίτη. Μόνο είναι αυτό το περιοχή που βλέπουμε. Και τα νότια περιοχή είναι περισσότερα. Είμαστε το μεταλλείο Κρομίτη Άιτος Δράκης. Είμαστε περίπου 15 χιλιόμετρα από Κρόμιον. Από το χωριό Χρώμιο Κοζάνη. Είμαστε σε μία από περίπου 20 μεταλλείων που δούλεψαν στο Μπόρινο. Έχει εδώ η περιοχή 20 μεταλλεία. Τουλάχιστον. Και όταν λέμε χρωμίτης, ποιος είναι ο χρωμίτης δηλαδή? Έλα να σου δείξω εδώ λίγο. Εδώ φέρω όλα τις φοιτητές για πρώτη στάση. Μέσα στα πετρώματα φαίνεται κάτι μαύρο που γυαλίζει εδώ πέρα. Αυτό είναι το ορυκτό κρομίτι. Κατευθυνόμαστε να δούμε τα παλιά μεταλλεία εδώ πέρα στην περιοχή. Είχαν ανοίξει κατά τη διάρκεια του Β' Παγκοσμίου Πολέμου από τους Γερμανούς που είχαν κατακτήσει τη χώρα κατά τη διάρκεια 40-45. Τα ιστορικά στοιχεία λένε ότι ανοίχθηκαν γύρω στο 1943 και εδώ πέρα δεν έγινε ποτέ εκμετάλλευση χρωμίτη από τις ελληνικές εταιρείες που δραστηριοποιήθηκαν στην περιοχή. Ο χρωμίτης είναι το μαύρο κομμάτι αυτού του δείγματος που βλέπουμε εδώ πέρα. Το πράσινο, το καφεπράσινο αυτό χρώμα είναι το μητρικό πέτρωμα, ο δουνίτης. Εμείς αυτό που εκμεταλλευόμαστε είναι ο χρωμίτης. Και σε τι μας χρησιμεύει ο χρωμίτης? Από το χρωμίτι παίρνουμε το στοιχείο χρώμιο. Το στοιχείο χρώμιο χρησιμοποιείται πάρα πολύ, δηλαδή το 95% της παγκόσμιας παραγωγής χρησιμοποιείται στην χαλιβουργία. Το χρώμιο είναι απαραίτητο στοιχείο για να δημιουργήσουμε ανοξίδωτο χάλιβα. Το υπόλοιπο 5% χρησιμοποιείται για διάφορες ενώσεις του χρωμίου, οι οποίες χρησιμοποιούν σε βρυσοδεψία, σε κεραμικά, σε πλαστικά, σε χρώματα και διάφορες άλλες χρήσεις.
μπορεί να καταλάβει οποιοδήποτε ερχόμενος εδώ στην περιοχή και βλέποντας όλες αυτές τις στοές, το ότι υπήρχε έντονη δραστηριότητα στην ευρύτερη περιοχή και όχι μόνο εδώ. Εδώ αποτελεί ένα δείγμα όλης αυτής της περιοχής. Το εργατικό δυναμικό ήταν πολύ μεγάλο. Υπήρχαν άνθρωποι που δουλεύανε και έχοντας ως αποτέλεσμα την αναβάθμιση της περιοχής πριν από 50 χρόνια. Και βλέπουμε τώρα, σήμερα, ενώ θα έπρεπε να εξελισσόμαστε και η ανάπτυξη να είναι μεγαλύτερη, να γυρνάμε προς τα πίσω. Έξω από το χωριό Χρώμιο Κοζάνης λειτουργούσαν υπερσύγχρονα πλυντήρια χρωμίτη, τα οποία όμως έκλεισαν 6 μήνες μετά από την έναρξη της λειτουργίας τους. Εδώ είμαστε στο πλυντήριο για ριζό. Ήταν εκμετάλλευση του χρωμίτες από εδώ, τη βόρεια περιοχή. Έγιναν στα χρόνια 89-90 και ήταν τότε το πιο μοντέρνα πλυντήριο τέτοιου τύπου στην Ευρώπη. Η τιμή στο χρωμίτι πήγαινε τόσο κάτω που δεν είχε οικονομική σημασία να δουλεύει καθόλου χρωμίτι στην Ελλάδα, στην 1991. Και έτσι έκλεισε μόλις 6 μήνες μετά από τα εγγένεια. Πριν 1920 τόσο δεν ήξερε ένα επιστήμονας τι να κάνει με το χρωμίτι. Μετά τα καταλαβαίναν, βάζει μαζί με το σίδερο και γίνεται η ατσάλι πιο καλά για ορισμένες κρίσεις. Δούλεψε λίγο εδώ στα χρόνια στο πόλεμος από τη Γερμανία. Οι Γερμανός ήρθαν, πόβλαν σαν δούλοι οι άτομοι στο χρώμιο να ανοίξουν κάτι στοές. Μετά όμως το πόλεμος είχαμε την ψυχρή πόλεμος. Και εκεί είχαμε το πρόβλημα ότι τότε όλο το χρωμίτι του κόσμου προέρχεται από Νότια Αφρική, Κιούμπα και η Σοβιετική Ένωση. Και βέβαια, χωρίς ΝΑΤΟ, Ευρώπη, Αμερική δεν έκαναν δουλειά μαζί με την Κιούμπα, ούτε με την Σοβιετική Ένωση. Ήταν στο Ανατολικό Μπλοκ. Και η Νότια Αφρική είχαν τον εμπάργο, θυμάσαι. Είχε το εμπάργο. Έτσι ήταν πολύ καλά για όλα, και στην Ελλάδα και η Αμερική και όλα. Η Αμερική δεν έχει χρωμίτι καθόλου, να σου πω. Να εκμεταλλευτεί τα κομμάτια που ήταν λίγο πιο δύσκολα να βρουν και ήρθαν εδώ στην Ελλάδα που είχαν δουλειές. Σύμφωνα με έρευνες που έχει διεξάγει το ΕΓΜΕ αλλά και καθηγητές από το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, μόνο στο Βούρνο τα αποθέματα χρωμίτη, υπολογίζονται τα γεωλογικά αποθέματα, περίπου 12 εκατομμύρια τόνοι. Δεν είναι από τις μεγαλύτερες ποσότητες παγκοσμίως, αλλά είναι σημαντικό ότι η Ελλάδα μαζί με τη Φιλανδία είναι οι μόνες χώρες στην Ευρωπαϊκή Ένωση οι οποίες διαθέτουν αποθέματα χρωμίτη. Και γιατί δεν τα εκμεταλλευόμαστε λοιπόν? Διάφορα προβλήματα. Τα κυριότερα που έχω δει μέχρι τώρα ψάχνοντας στα κοιτάσματα χρωμίτη είναι η γραφειοκρατία και πολλές φορές μπορώ να πω και η διαφθορά των δημόσιων υπηρεσιών. Έχω έρθει σε επαφή με επενδυτές που ενδιαφέρονται να έρθουν και να εκμεταλλευτούν τα κοιτάσματα εδώ στην περιοχή. Δείξανε ενδιαφέρον πριν 2 και 3 χρόνια. Έχουμε προσπαθήσει να βρούμε την σωστή οδό και με ποιον τρόπο θα μπορέσουν να τα εκμεταλλευτούν. Κάναμε κάποια βήματα μπροστά, έχουμε έρθει σε επαφές με ιδιώτες, αφού έχουμε προσπαθήσει να δούμε το ιδιοκτησιακό καθεστώς της κάθε παραχώρησης και της κάθε περιοχής. Ήρθανε και οι ίδιοι στην Ελλάδα, όπου συνομιλήσανε με τους δικηγόρους, με τους ιδιοκτήτες των ιδιωτικών παραχωρήσεων, αλλά έχουμε κολλήσει και έχουμε μπλοκάρει ουσιαστικά στις περιοχές όπου δεν είναι ξεκάθαρο το ιδιοκτησιακό καθεστώς και θέλοντας να μάθουμε πληροφορίες για αυτά, μπλοκάρουν τα πάντα. Τόσο δύσκολα είναι να βρούμε και το χρωμίτι εδώ στην Αϊτουράκης. Θα σου πω, 250 μέτρα κάτω από τα πόδια, τυφλά, είναι πολύ πλούσια κοιτάσματα χρωμίτι. Είναι πιο εύκολο να βρούμε αυτά από να βρούμε τη διαδρομή μεταξύ της γραφειοκρατίας. Έχουμε εταιρείες που ενδιαφέρουν, έρχονται, δουλεύουν, μπερδεύονται, φεύγουν, ξανά έρχονται και δεν βρίσκουν άκρη.
λαμβάνοντας υπόψη ότι με μέτριους υπολογισμούς η συνολική αξία του ορυκτού πλούτου της Ελλάδας είναι πάνω από 1,5 δισεκατομμύριο ευρώ, τότε σαφέστατα μπορούμε να βοηθήσουμε τουλάχιστον στο να βγούμε από την κρίση επενδύοντας στον ορυκτό πλούτο της Ελλάδας. Γιατί δεν το κάνουμε? Δεν το κάνουμε λόγω των προβλημάτων που υπάρχουν συνολικά στο κράτος στο ελληνικό. Αυτό που αναφέραμε πριν, η γραφειοκρατία, η έλλειψη επενδυτών ή η ύπαρξη επενδυτών οι οποίοι στην πορεία απογοητεύονται, η ατελείωτη διαφθορά που επικρατεί ακόμα και σήμερα στις δημόσιες υπηρεσίες, νομίζω είναι οι κυριότεροι λόγοι. Δεν καταλαβαίνουν οι Έλληνες τι έχουν εδώ. Είναι παράδεισος για δικαιολόγους, για αυτά που αγαπούν τα βουνά. Δεν μπορείς να πας περιοχές στην Ελλάδα, δείξουν φωτογραφία. Είναι αυτό η Ελβετία, είναι στην Ελλάδα. Δεν μπορείς να διαλέξεις γιατί φαίνεται η ίδια ομορφιά. Και αυτό είναι κάτι που ακόμα δεν καταλαβαίνουν εδώ. Στη Γερακινή Χαλκιδικής υπάρχουν τα ορυχεία λευκόλιθου από το 1899. Η εταιρεία Ελληνική Λευκόλιθη είναι από τις μεγαλύτερες εξαγωγικές επιχειρήσεις μαγνησίας στον κόσμο. Το 2011, παρά την οικονομική κρίση, η εταιρεία όχι μόνο δεν έκανε περικοπές στους μισθούς των εργαζομένων, αλλά έδωσε και αυξήσεις. Βρισκόμαστε στη Χαλκιδική, στην τοποθεσία Γερακινή, όπου εδώ εξορίσσεται λευκόλιθος για περισσότερο από 100 χρόνια. Αυτή τη στιγμή δηλαδή, πού δουλεύετε, σε ποια σημεία δουλεύετε? Όπως βλέπετε, δουλεύουμε απέναντι, εκεί είναι το κύριο μέτωπο, όπου τη μέθοδο των βαθμίδων εξορίσσεται ο λευκόλιθος και μεταφέρεται με δικά μας χρωματουργικά μηχανήματα στο πρώτο στάδιο εμπλουτισμού. Η εταιρεία Ελληνική Λευκόλιθη είναι μοναδική στην Ελλάδα, στο είδος της, στην παραγωγή δηλαδή του ακατέργαστου λευκόλιθου και των προϊόντων, και είναι μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες στον κόσμο. Γιατί έχει και εκτός Ελλάδος, με μεικτές επιχειρήσεις, συμφέροντα και στην Ισπανία και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Όπως βλέπετε εδώ γίνεται η φόρτωση του μπαζομεταλλεύματος από τις βαθμίδες μετά την ανατείναξη. Τα φορτηγά είναι χωρητικότητας 50 τόνων και μεταφέρουν περίπου 4.500 τόνους αναβάρδια στο εργοστάσιο προεμπλουτισμού. Κάθε κουβαδιά του φορτωτή παίρνει περίπου 25 τόνους. Δηλαδή με 2 περίπου κουβαδιές γεμίζει το φορτηγό. Εδώ έρχονται τα χωματουργικά φορτηγά από την εξόρυξη, αδειάζουν στο σιλότροφο δοσίας και στη συνέχεια με ένα σύστημα μεταφορικών ταινιών πηγαίνουν σε σπαστήρες όπου εκεί γίνεται η θράψη του μπαζομεταλλεύματος. Υπάρχει σύστημα με PLC όπου ελέγχονται όλες οι λειτουργίες του συγκροτήματος. Υπάρχουν κάμερες σε κρίσιμα σημεία στο συγκρότημα, όπου εκεί αποφεύγουμε να έχουμε
ανθρώπους για λόγους ασφαλείας και όλα ελέγχονται από εδώ. Ο διαχωρισμός του χρήσιμου μεταλλεύματος γίνεται με υπερσύγχρονα μηχανήματα που χρησιμοποιούν λέιζερ. Από το συγκρότημα δράφησης προσκύνησης έρχονται τα στήρα και ο λευκόλιθος. Στο συγκρότημα που θα πάμε τώρα πρέπει να διαχωρίσουμε τα στήρα και να τα απομακρύνουμε και να κρατήσουμε το λευκόλιθο. Αυτό γίνεται στην αρχή με πάρα πολύ καλό πλύσιμο του υλικού, ούτως ώστε να καθαριστούν οι επιφάνειες από το χώμα και στη συνέχεια οι ακτίνες λέιζερ να μπορέσουν να διακρίνουν ποιος είναι ο λευκόλιθος και ποια είναι τα στήρα, για να γίνει ο διαχωρισμός τους. Και εδώ βλέπουμε το αποτέλεσμα του διαχωρισμού. Ο λευκόλιθος στην αριστερή ταινία και τα μπάζα στη δεξιά ταινία, τα οποία συλλέγονται και πηγαίνουν στο χώρο απόθεσης των μπάζων. Στη Γερακίνη έχουμε 3 περιστροφικούς κλιβάνους. Ο ένας έχει 40 μέτρα μήκος, ο δεύτερος 80 και ο μεγαλύτερος είναι 90 μέτρα μήκος. Η δίπηρη μαγνησία πηγαίνει για παραγωγή πυρήμαχων μαζών ή πυρήμαχων ντούβλων ή για ειδικές εφαρμογές όπως είναι ηλεκτρικές εφαρμογές ή η βυστοδευσία. Η καυστική μαγνησία πηγαίνει για παραγωγή ζωοτροφών, λιπασμάτων, για φαρμακευτική χρήση και διάφορες άλλες εφαρμογές. Είστε ευχαριστημένοι σε αυτήν την επιχείρηση? Ευχαριστημένοι είμαστε, γιατί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, εγώ δουλεύω 28 χρόνια στην εταιρεία, φέτος είχαμε το καλύτερο πράγμα. Μας έδωσε η εταιρεία μας 30% αύξηση και νομίζω ήμασταν από τις λίγες εταιρείες στην Ελλάδα που έγινε αυτό το πράγμα. Εσείς δεν είχατε απολύσει στην επιχείρηση σας? Απολύσεις δεν είχαμε, παρά τα αυτά είχαμε προσλήψεις. Η Ελλάδα πρέπει να εκμεταλλευτεί τον όρυκτο. Από εδώ έρχονται τα φορτηγά, τα οποία φορτώνουν το τελικό προϊόν και το διοχετεύουμε στις διάφορες αγορές μέσω του λιμανιού των Μουδανιών. Τα εμπορεύματα συνήθως που παράγουμε πηγαίνουν κατά 80% στις χώρες Δυτικής Ευρώπης και το υπόλοιπο 20% στις Ηνωμένες Πολιτείες, Σοβιετική Ένωση, Μέση Ανατολή. Αυτές είναι οι αγορές μας. Στην Ελλάδα έχουμε ένα πολύ μικρό ποσοστό το οποίο πουλάμε. Συνήθως είμαστε καθαρά εξαγωγική εταιρεία. Το ποσοστό στην Ελλάδα κυμαίνεται γύρω στο 2 με 3%. Όταν οι εργασίες ολοκληρωθούν σε μια περιοχή, αρχίζει η αποκατάσταση του περιβάλλοντος και τελικά τα ορυχεία γίνονται δάσος. Αυτό το σημείο εδώ έχει ήδη εξοπλιστεί το κοίτασμα και έχει γίνει αποκατάσταση του περιβάλλοντος με τη βοήθεια καθηγητού Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, της Γεωπονικής, με δικά μας δέντρα, τα οποία έχουμε δικό μας φυτόριο, στο οποίο αναπτύσσουμε τα μικρά δεντρίδια και στη συνέχεια φυτεύονται από το δικό μας συνεργείο. Έμεινα εντυπωσιασμένος από την αποκατάσταση του τοπίου. Όπου έχουν εξορίξει, έχουν κάνει αποκατάσταση η οποία φαίνεται. Δεν είναι δηλαδή λόγια του αέρα. Φαίνεται και οποιοδήποτε επισκέπτης μπορεί να το διαπιστώσει. Ίσως σε ορισμένα τμήματα το τοπίο το οποίο βλέπουμε σήμερα να είναι πολύ πιο όμορφο από ό,τι ήταν πριν με τα πουρνάρια.
Η Ελλάδα διαθέτει μεγάλα κοιτάσματα πετρελαίου και φυσικού αερίου, αλλά μέχρι τώρα δυστυχώς δεν κατάφερε να τα εκμεταλλευτεί. Μοναδική εξαίρεση ήταν τα κοιτάσματα του Πρίνου, που από το 1981 τα εκμεταλλεύτηκε μια καναδική εταιρεία. Σήμερα η επιχείρηση έχει περάσει στα χέρια των εργαζομένων και η Καβάλα Oil είναι η μοναδική εταιρεία εξόρυξης πετρελαίου στην Ελλάδα. Σας καλωσορίζουμε στις εγκαταστάσεις της Καβάλα Oil, όπου βρίσκονται στην Νέα Καρβάλη έξω από την Καβάλα και επεξεργάζονται, κάνουν την πρώτη επεξεργασία του ορυκτού πετρελαίου που βγαίνει στο βάθος εκεί της θάλασσας, περίπου στα 4 μίλια. Το μόνο ελληνικό πετρέλαιο που αντλείται από το 1981 στη χώρα μας. Εδώ λοιπόν και 30 χρόνια η Ελλάδα παράγει πετρέλαιο. Έστω αυτή τη μικρή ποσότητα, ναι. Και παράγεται σε αυτόν τον τόπο, έτσι. Ξεκινήσαμε με 30.000 βαρέλια ημερησίως. Σήμερα είμαστε 2 με 3.000 βαρέλια. Η υψηλή τιμή μας καθιστά βιώσιμους και η προσπάθεια που γίνεται είναι να μην σταματήσει η Ελλάδα να παράγει ελληνικό πετρέλαιο, γιατί όπως θα σας εξηγήσω στη συνέχεια υπάρχουν και άλλοι θύλακες πετρελαίου οι οποίοι, δεν ξέρω, έτσι ανεξήγητα μένουν ανεκμετάλλευτοι. Εδώ, σε αυτή την περιοχή ανάμεσα στις δύο δεξαμενές, είναι η Αμμώδης. 80 εκατομμύρια βαρέλια, βαρύ πετρέλαιο βέβαια, αλλά στον Καναδά ένα τέτοιο πετρέλαιο θα έχει γίνει ανάρπαστο και θα έχει βγει στην παραγωγή. Η εταιρεία πετρελαίων Βορείο Αιγαίου το 1999 πάσησε εδώ να αποσυρθεί και έκανε ομαδική απόλυση όλο το προσωπικό. Οι εργαζόμενοι βέβαια δεν το βάλανε κάτω. Κάναμε πολύ μεγάλους αγώνες και κάναμε τον συνεταιρισμό όπου ξεκινήσαμε τέλη του 1999, αρχές του 2000 στην Καβάλα Oil. Έγινε ο συνεταιρισμός των εργαζομένων και είναι η πρώτη επιχείρηση στην Ελλάδα που μέσα στο consortium υπάρχει συνεταιρισμός εργαζομένων. Όπως και να το κάνουμε, είναι μεγάλο επίτευγμα να είσαι συνεταιριστής στο συνεταιρισμό αυτό και από τότε η εταιρεία πάει πάρα πολύ καλά. Τώρα υπάρχει ενεργειακή Αιγαίο και με την Καβάλα Oil πάμε καλά σε μια τέτοια περίοδο που είναι πάρα πολύ δύσκολα και βλέπουμε έξω τι γίνεται όλοι μας. Και ευτυχώς είμαστε κάτω από αυτή την ομπρέλα τώρα και ο κόσμος είναι ευχαριστημένος. Εσείς μειώσεις είχατε στο μισθό σας εδώ? Εμείς ξεκινήσαμε, όταν ξεκινήσαμε με μειωμένο μισθό. Όταν εδώ πότε έγινε αυτό? Το 1999-2000 ξεκινήσαμε με 20% μείωση του μισθού. Όμως μετά στο χρόνο πάνω υπήρχε συμφωνία και επανήρθαμε στους μισθούς που είχαμε πριν κρίση. Τώρα με την κρίση είχατε μειώσει? Τώρα με την κρίση δεν είχαμε μειώσει. Τα κοιτάσματα πετρελαίου στον Πρίνο βρίσκονται σε βάθος 2.800 μέτρων. Η διαδρομή που ακολουθεί το πετρέλαιο, σας λέω ότι βγαίνει μέσα στη θάλασσα, σε ένα βάθος θάλασσα 40 μέτρα και στο υπέδαφος περίπου τα 2.800-2.900. Αυτό ανακαλύφθηκε στις αρχές της δεκαετίας του 70 μέσα στη Χούντα και έγινε η πρώτη του εξόρυξη το 1981. Αφού έγιναν διάφορες μετατροπές στην αρχική σύμβαση, στην ουσία τελικά δεν ήταν και τόσο θεαματικές. Οι Καναδοί που ήταν οι μεγαλομέτοχοι της κοινοπραξίας, παρόλο το ελληνικό δημόσιο είχε ένα ποσοστό 15%, τι έκανε, εκμεταλλεύτηκε, θα έλεγα, με πολύ βίαιο τρόπο το κοίτασμα. Θα μπορούσαμε δηλαδή αυτό το κοίτασμα να το έχουμε με πιο καλούς ρυθμούς και να πάμε σε χρόνια πιο πολλά. Να φανταστείτε το δυναμικό των αγωγών ήταν 30.000 και εμείς προσπαθούσαμε και 33.000 στην πρώτη φάση να εξορίξουμε. Φεύγει λοιπόν το πετρέλαιο, μέσα πετρέλαιο, το πρωτογενές πετρέλαιο, το crude oil που λέμε εμείς, το ρηκτό πετρέλαιο, φεύγει νερό, πετρέλαιο και αέριο, γίνεται ένας πρώτος διαχωρισμός στην εξέδρα που θα πάμε αργότερα επάνω να δείτε και με υποθαλάσσιους αγωγούς έρχεται και γίνεται η πρώτη του επεξεργασία. Εδώ πέρα υπάρχουν 265, αν δεν κάνω λάθος, μπορεί πάνω κάτω οι μόνιμοι εργαζόμενοι. Υπάρχουν εργολάβοι, οι οποίοι προχθές είχαμε
συντήρηση του εξοπλισμού και εδώ πέρα μέσα δουλεύανε για 15 μέρες πάνω από 200 εργολάβοι. Χώρια οι υπόλοιποι έμποροι, μεταφορές κτλ. Που δουλεύουν. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί τα ΕΛΠΕ έχουν επενδύσει τόσα πολλά λεφτά έξω από την Ελλάδα και δεν έχουν επενδύσει ακόμα μέσα στην Ελλάδα. Εδώ υπάρχουν κοιτάσματα αποδεδειγμένα. Αν πιστεύω το προσέξει η ελληνική πολιτεία, νομίζω ότι μπορεί να φύγουμε ακόμα και από την κρίση. Είμαστε στο προβλήτα των εγκαταστάσεων, των χερσαίων εγκαταστάσεων της Καβάλα Oil. Βλέπετε από εδώ γίνονται όλες οι μεταφορές σε εφόδια και πολλές φορές και σε προσωπικό για να πάμε μέσα στις πλατφόρμες, να υποστηρίξουμε το έργο, να πάμε στην καρδιά, εκεί ακριβώς που βγαίνει το ελληνικό πετρέλαιο. Να δούμε λοιπόν από κοντά πώς δουλεύετε. Πώς ακριβώς γίνεται η όλη αυτή η δουλειά που για κάποιους άλλους μπορεί να φαντάζει για μια πολύ δύσκολη υπόθεση, αλλά οι Έλληνες έχουν την τεχνογνωσία και βγάζουν το πετρέλαιο και πρέπει και παλεύουν να τους δοθεί ευκαιρία να βγάλουν περισσότερο πετρέλαιο και σε περισσότερα μέρη της Ελλάδας. Έλα, πάμε. Καλημέρα, πλησιάζουμε με τους επισκέπτες. Μετά από 40 λεπτά διαδρομής φτάσαμε στο σύμπλεγμα των 3 εξεδρών ΑΒ, οι οποίες είναι τα πηγάδια που άλλα υποστηρίζουν το πετρέλαιο, δηλαδή είναι υποστηρικτικά injection, σπρώχνουν το πετρέλαιο προς τα άλλα πηγάδια τα οποία είναι εξορυκτικά, βγαίνει το πετρέλαιο. Και η Δέλτα που γίνεται η πρώτη επεξεργασία. Εδώ και 30 χρόνια σε αυτό το σημείο χτυπάει η καρδιά του πετρελαίου. Εδώ εξορίγνεται το ελληνικό πετρέλαιο. 30 χρόνια αδιάλειπτα. Τα ποδάρια δηλαδή των πλατφορμών είναι πακτωμένα μέσα στο έδαφος και από εκεί και πέρα έχουμε 2.800 μέτρα μέχρι να φτάσουμε στους πετρελαιοφόρους ορίζοντες. Για να δώσουμε να καταλαβαίνει το κόσμος, το πετρέλαιο είναι μέσα σε μια πέτρα και από εκείνη η πέτρα αυτή το αφήνει να ταξιδεύει. Όταν εμείς διαπιστώσουμε ότι υπάρχει διαπερατότητα στο πέτρωμα, τότε εκεί ακριβώς εκείνο το σημείο μετά από γεωλογικές διάφορες μετρήσεις που κάνουμε, γεωφυσικές, πάμε και κάνουμε την γεώτρηση στην ερευνητική. Όταν διαπιστώσουμε ότι υπάρχει πετρέλαιο, το καίμε για να δούμε αν είναι εμπορικά εκμεταλλεύσιμο. Δηλαδή το βγάζουμε στην επιφάνεια και το καίμε. Όταν γίνουν οι μελέτες και πούμε ότι το κοίτασμα είναι εμπορικά εκμεταλλεύσιμο, τότε σχεδιάζουμε την εκμετάλλευση. Ερχόμαστε και στείλουμε τις εξέδρες, οι οποίες αυτές οι εξέδρες υποβοηθούν, έχουν τα πρώτα, δηλαδή το πρώτο εξοπλισμό για να έχουμε την εξόρυξη. Αν πλησιάσουμε θα δείτε ότι υπάρχει τόσο μεγάλος θαλάσσιος πλούτος, δηλαδή σε αλλιεύματα. Δηλαδή και την απόδειξη ότι πόσο κοντά στις πλατφόρμες ένα κοπάδι από δελφίνια κολυμπάει και αποδεικνύει δηλαδή ότι λειτουργούν όλα εδώ πέρα, η τροφική αλυσίδα της θάλασσας δηλαδή λειτουργεί θαυμάσια. Εδώ είναι ακριβώς το σημείο το οποίο έρχονται τα καραβάκια και γίνεται η αποβίβαση των εργαζομένων. Δουλεύουν σε 3-8 ώρες βάρδιες, δηλαδή 8-4, 4-12, 12-8 το πρωί. Είναι συνεχούς πειράς, δεν σταματάει ποτέ
και σε εκείνη ακριβώς την πλατφόρμα δηλαδή που υπάρχει το τρυπάνι, κάνουμε τις διάφορες επισκευές μέσα στα πηγάδια. Αυτό το τρυπάνι μεταφέρεται πότε στην Α, πότε στη Β και επισκευάζουμε τα διάφορα πηγάδια. Τα πηγάδια με το διάβα του χρόνου βουλώνουν σε ασφαλτένια. Φέρνει άσφαλτο το πετρέλαιο και βουλώνει τις σωλήνες. Άρα χρειάζεται συνεχής καθαρισμός των σωλήνων για να έχουμε αυτήν έστω την μικρή παραγωγή και να κρατάμε την Ελλάδα πετρελαιοπαραγωγό χώρα. Τα αποθέματα πετρελαίου στον Πρίνο ξεπέρασαν κάθε προσδοκία. Ενώ οι προβλέψεις ήταν 60 με 70 εκατομμύρια βαρέλια, μέχρι τώρα ξεπέρασαν τα 110 εκατομμύρια. Το κοίτασμα εκμεταλλεύτηκε χωρίς να δημιουργηθεί κανένα περιβαλλοντικό ή άλλο πρόβλημα. Επιστημονικά είναι σημαντικό ότι ενώ η στοχοθεσία του ήταν στις 60-70 εκατομμύρια βαρέλια, το ξεπέρασε, έχει ξεπεράσει τις 110 και αυτό είναι σημαντικό επιστημονικά και τεχνολογικά. Από την άλλη πλευρά η προσφορά στην τοπική οικονομία και στην οικονομία όλης της χώρας είναι ακόμη σημαντικότερη και εκείνο το οποίο όμως ψάχνουμε και πρέπει να δούμε σήμερα είναι η διέξοδος και η προοπτική, γιατί το κοίτασμα βρίσκεται στην εξάντλησή του, βρίσκεται κοντά στο τέλος. Τι θα έπρεπε να γίνει λοιπόν? Για μένα, όσο ξέρω και όσο μπορώ να προσεγγίσω το θέμα, είναι δύο κεφαλαιώδη ζητήματα. Το πρώτο έχει να κάνει με την έρευνα για υδρογονάνθρακες, για πετρέλαιο σε παραπέρα περιοχές. Βέβαια εκεί ανακύπτουν δύο ζητήματα. Το ένα της υφαλοκρηπίδας που δεν μπορούμε να το συζητήσουμε τη δεδομένη στιγμή. Αλλά το δεύτερο είναι ότι υπάρχουν και περιοχές όπου τα δικαιώματα τα έχουν οι πρώην ιδιοκτήτες της επιχείρησης και θα πρέπει οπωσδήποτε να βρεθεί μια λύση έτσι ώστε η σημερινή επιχείρηση να προχωρήσει προς όφελος της καβάλας, της οικονομίας της περιοχής και της οικονομίας όλης της χώρας, ειδικά υπό τις παρούσες δύσκολες οικονομικές συνθήκες. Το δεύτερο είναι η προώθηση της αξιοποίησης του πρώην κοιτάσματος φυσικού αερίου σαν μια φυσική αποθήκη φυσικού αερίου. Στην περιοχή μας, κυρία Σλανίδη, η ανεργία είναι ακόμη μεγαλύτερη. Ξεπερνάει το 30%, ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους. Άρα γίνεται πολύ μεγαλύτερη η συμβολή που έχει η Καβάλα Oil με τα 36 εκατομμύρια λειτουργικό κόστος που έχει, τα οποία διοχετεύονται στην τοπική αγορά. Η τοπική αγορά μας θεωρεί κυριολεκτικά το ένα τους πνευμόνι και πιστεύω ότι ο αγώνας, ο αυτοδιαχειριζόμενος μαζί με το επενδυτικό πλάνο που υπάρχει από την ενεργειακή, ότι δίνει αυτή τη δυνατότητα στην περιοχή στο να συγκρατούνται οι θέσεις, οι υφιστάμενες θέσεις εργασίας, οι οποίες είναι γύρω στις 350, να υπάρχει αλυσίδα με τις μεταφορές, με τα εφόδια, με τα δορυφορικά επαγγέλματα που κινούνται γύρω από τα πετρέλαια, αλλά η μεγάλη μας επιδίωξη, και σε αυτό καλούμε την ελληνική κυβέρνηση να αφήσει την ακαμψία και να προχωρήσει στο να διευκολύνει τις επενδύσεις. Οι μεγάλες επενδύσεις του αερίου, της αποθήκης του αερίου και η συνολική εκμετάλλευση του πεδίου του δεν είναι ευκαταφρόνητες, είναι 600 εκατομμυρίων ευρώ, που σημαίνει ότι αν βοηθηθεί λίγο η επενδυτική εταιρεία ή η ενεργειακή, θα μπορέσουν οι εργαζόμενοι να γίνουν πολύ περισσότεροι στην επιχείρηση. Πρέπει να φύγουμε από την ύφεση και να πάμε στην ανάπτυξη. Και μέσα από αυτή την ανάπτυξη όλοι να διορθώσουμε το βιωτικό μας επίπεδο.